Γεια σας. Σήμερα θα ανοίξω και θα χρησιμοποιήσω για πρώτη φορά μια νέα σανίδα που αγόρασα από την εταιρεία Starboard. Είναι Touring έκδοση. Είναι η Starboard Touring Deluxe Light σε διάσταση 12x30 inches. Όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ μικρή συσκευασία. Είναι μια νέα τεχνολογία που το fin, το τελικό, σπάει σε 3 σημεία και το ίδιο το υλικό είναι φτιαγμένο από ανθρακονήματα ώστε να διπλώνει πολύ εύκολα, να μαζεύει. Η ίδια η Starboard λέει ότι είναι 33% μικρότερος ο όγκος που καταλαμβάνει, οπότε αυτό είναι πολύ βολικό. Για τη μεταφορά εννοώ. Θα το ανοίξω, να το δούμε. Θεωρητικώς είναι μια πάρα πολύ καλή σανίδα. Λόγω αυτής της τεχνολογίας με τα ανθρακονήματα που έχουν καταφέρει και την έχουν πολύ μακριά. Είναι γύρω στα 8,2 κιλά. Εξού και ο τίτλος Deluxe Light. Η συσκευασία περιλαμβάνει και ένα πάρα πολύ καλό κουπάκι. Θα κάνω και μια πρώτη βόλτα σήμερα για να δω τις πρώτες εντυπώσεις. Μέχρι πρότινος είχα σανίδες της Fanatic, τη σειρά Premium Air, οι οποίες ήταν πάρα πολύ καλές σε θέμα πλευστότητας, tracking, ταχύτητας κτλ. Δυστυχώς όλες που είχα μου παρουσίασαν το ίδιο πρόβλημα. Είχαν στη μέση ένα σημείο για εστίο surf, must food το λέει, και ενώ ήταν όλες γύρω περιμετρικά πολύ ενισχυμένες με welding rails, εντούτοις το συγκεκριμένο σημείο είχε μόνο κόλλα. Αποτέλεσμα, με τη χρήση στον ήλιο, και ειδικά επειδή είχε και μια μεταλλική πλακέτα, συχνά η κόλλα αυτή ξεκόλλαγε και δημιουργούσε πρόβλημα, έφευγε ο αέρας. Προτίμησα λοιπόν να πάω σε μια touring σανίδα της Starboard που είναι πολύ καλές κριτικές, έχει πολύ μεγάλη εγγύηση, 5 χρόνια, κυρίως για θέμα αξιοπιστία. Το κουπάκι του, το λίστου. Θα συναρμολογήσω αυτά μετά. Θα δούμε λίγο πρώτα το... Το κουπάκι, για στάνταρ κουπάκι που βάζουν μέσα σε συσκευασία, μου έκανε εντύπωση ότι είναι πολύ καλής ποιότητας. Είναι full carbon, αλλά όχι full carbon, είναι carbon όλο το κομμάτι, με εξαίρεση κάτω το κουπί, το οποίο όμως έχει τη νέα έκδοση αγωνιστικού της Starboard. Οπότε για στάνταρ κουπί αυτό το οποίο προσφέρει είναι πάρα πολύ καλό και πολύ ελαφρύ όπως βλέπω. Η τρόμπα όπως βλέπετε ακόμα δεν την έχω ανοίξει, αλλά από ό,τι είδα είναι πολύ καλής ποιότητας. Έχει τη δυνατότητα και για ξεφούσκωμα για tap, είναι μεγάλη, έχει εδώ πέρα όταν το συνδέσεις κάνει το ξεφούσκωμα και έχει φυσικά μονή και διπλή δράση. Για να το βγάλω και όλες αυτές. Λοιπόν, τα αυτάκια εδώ κατεβαίνουνε. Καλή ποιοτική μου φαίνεται η αντλιούνα. Το συγκεκριμένο σαπ φουσκώνει από 15 μέχρι 18. Στην αντιπροσωπεία της Starboard που πήγα μου προτείνω να το φουσκώνω στα 18. Δεν είναι κανένα θέμα. Εγώ γενικά συνηθίζω και τα φουσκώνω λίγο λιγότερο. Ειδικά με τη ζέστη που υπάρχει το καλοκαίρι. Εδώ τι έχουμε, έχει διάφορα εδώ πέρα, αλλά έχει και ένα πάρα πολύ ωραίο πινάκι. Είναι Dolphin 22, οπότε όπως το βλέπω θα δίνει πολύ καλό tracking και διαδρόμος είναι πολύ ωραίος. Λοιπόν, για να βγάλουμε το σαπ από μέσα. Βλέπω το τρόπος που διπλώνει. Θα το βγάλω αυτό για να μας ενοχλεί. Είναι διαφορετικός από τα υπόλοιπα σαπ. Δίνει τη δυνατότητα να διπλώσει έτσι όπως διπλώνουν τα χαλιά, ας πούμε, γιατί είναι μαλακό το υλικό. Εδώ βλέπετε, ελπίζω να το πάρει τώρα η κάμερα, το φινάκι έχει αυτή την τεχνολογία που σπάει, μάλλον όχι το φινάκι, η βάση για το φιν, σπάει σε αυτά τα τρία μέρη, οπότε σου δίνει δυνατότητα να το διπλώσεις και να μαζέψει περισσότερο, και όταν φουσκώσει έρχεται και ανοίγει για να βάλεις το φιν. Είναι μια πάρα πολύ ωραία σανίδα, φανησιακά τουλάχιστον. Λοιπόν, αυτό εδώ το κομμάτι όπως φαίνεται, αυτές οι γραφές δεν ξέρω αν φαίνεται.
πάρω μετά και την GoPro αντιστροκοντάκια να το δούμε. Αυτά όλα είναι ανθρακονήματα. Όταν φουσκώσει το σαπ, τη δίνουν πολύ μεγάλη αμψία. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να τη φουσκώνω, θα κλείσω τώρα λίγο την κάμερα. Λοιπόν, θα μου πήρε 10-15 λεπτά με διαλύματα. Γενικά η τρόμπα είναι πολύ καλή σε σύγκριση με και τις Fanatic που είχα και άλλες. Φουσκώνει πολύ γρήγορα. Το κουπάκι ορίστε ολοκληρωμένο και πολύ ελαφρύ. Είναι όλο carbon, εκτός από το κάτω κομμάτι. Οπότε είπα για το στάνταρ που δούμε συσκευασία είναι πολύ καλό. Το φινάκι. Θα πάω να κάνω τώρα μία βόλτα για να πω και τις πρώτες εντυπώσεις. Θα συνεχίσω το σχολιασμό με επιγλώτηση, γιατί ο αέρας ήταν πάρα πολύ ισχυρός κατά τη διάρκεια της δοκιμής και δεν μου επέτρεψε να έχω μια καθαρή ηχογράφηση. Σε κάθε περίπτωση οι εντυπώσεις μου ήταν εξαιρετικές. Ένα από τα πρώτα πράγματα τα οποία με εντυπωσίασαν ήταν η ταχύτητα του SAP. Σταθερά μπορούσα να έχω 7 χιλιόμετρα την ώρα χωρίς αξιοσημείωτη προσπάθεια. Το κουμπί του ήταν πολύ καλό και ελαφρύ και εξαιρετικά άκαμπτο και αυτό βοηθούσε πάρα πολύ. Θεωρώ ότι η ταχύτητα έχει να κάνει με το σχήμα του που είναι πολύ υδροδυναμικό, με το πλάτος του που είναι πιο περιορισμένο, είναι 30 edges, είναι 76 εκατοστά. Τα προηγούμενα touring που είχα, ναι μεν ήταν εδώ 16, αλλά αν θυμάμαι καλά πρέπει να ήταν 31-32 εκατοστά, ήταν 81-82 εκατοστά, ήταν 32 inches ας πούμε περίπου. Βέβαια αυτό το κάνει να είναι λιγότερο ευσταθές. Εγώ δεν είχα πρόβλημα, αλλά φαντάζομαι δεν απευθύνεται σε αρχάριους, άρα είναι ένα σάπια μέσο και advanced χρήστη. Το tracking του ήταν εξαιρετικό. Χρειαζόταν πολύ αραιά να αλλάζω κουμπί από τα αριστερά στη δεξιά και πάλι θεωρώ ότι έχει να κάνει με το σχήμα του σε συνδυασμό με το fin το οποίο έχει, το σχεδιασμό του fin. Η βάση ξέχασα να πω ότι είναι US Fin Box, αλλά και στην πρίμνη από κάτω έχει ένα rail edge όπως λέγεται, δηλαδή έχει ένα πλαστικό το οποίο βοηθάει στην απελευθέρωση του νερού και να πιάνει και καλύτερη ταχύτητα το SAP. Σε γενικές γραμμές όλες οι εντυπώσεις μου ήταν πάρα πολύ θετικές. Η επιτάχυνση του SAP ήταν πολύ καλή, γιατί όπως είπα είναι πολύ ελαφρύ, είναι 355 λίτρα και είναι κάτω από 9 κιλά. Νομίζω η Starboard λέει 8,2, σε κάθε περίπτωση είναι κάτω από 9 κιλά. Πολλά σημεία για την αποθήκευση εξοπλισμού που κάποιος παίρνει μαζί του και στην πρίμνη και στην πλώρη. Σημεία για το οποίο μπορείς να το πιάσεις άνετα και μπροστά και πίσω. Το leash του είναι αρκετά μακρύ, εγώ προσωπικά το χρησιμοποιώ και σαν ρεμέτζο για να το διατηρώ στο νερό όταν θέλω να κάτσω περισσότερο καιρό και δεν θέλω να το καίει ο ήλιος. Πάρα πολύ καλές εντυπώσεις. Θα δείξει βέβαια και σε βάθος χρόνου, θα επανέλθω εάν δω κάτι που με απασχολεί. Εδώ τώρα βλέπουμε από κάτω αυτό που πάμε με τη βάση, όπου χωρίζεις τρία σημεία ώστε να μπορείς να το τυλίξεις πιο άνετα. Πολύ έξυπνο έτσι όπως το σκεφτήκανε, γιατί και η μεταφορά είναι πάρα πολύ σημαντική.